Έχεις την τουρή πίσω, πάει καλά. Έλα, για να δούμε κόντρα. Εγώ θα κάνω παντού. Όχι, από εδώ, από εδώ. Πάμε, έλα. Όχι, παιδιά, από εδώ. 3 κόρνες, Πάμε. Ότι καλά μιλάμε. Πάμε. Έχασε. Με τις 3 κόρνες θα κάνω 3 μπιπ. Πάμε. Μπιπ, μπιπ, μπιπ. Έλα ρε πιτάρα. Μεροκάμοδο σε έκανε. Αυτός πρέπει να έχει μήτρα αυτός. Αυτός είναι από το Fast and the Furious το αμάξι. Το πήρε έτοιμο. Άντε, γεια σας, παίρνω. Καραβάνο. Όχι. Πού βρέθηκε αυτό το επίπεδο.